Γεια σας, Super Greek Gamer εδώ. Σε αυτό το κανάλι όλα θα είναι σχετικά με Minecraft. Σε τα βίντεο μου θα υπάρχουν μερικά κουνήματα στην κάμερα και δεν νομίζω να σας πειράζει. Και αυτό θα ισχύει μέχρι να πάρω κάτι να κρατάει την κάμερα. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε ένα ναό, ένα βωμό όπως είναι αυτός που βλέπετε. Να πάω λίγο σε κανονική οθόνη. Και αυτό θα το χρησιμοποιείτε για θυσίες, ξέρω για ό,τι θέλετε εσείς. Πάμε να βρούμε ένα ωραίο σημείο να το φτιάξουμε. Εδώ πιστεύω καλά είναι. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Το απόθεμα που θα χρειαστούμε είναι κύβος χαλαζία, στήλη κύβου χαλαζία, σκάλα χαλαζία, πυρόλιθο και χάλιβα και νέδερακ. Πάμε να αρχίσουμε. Πρώτα βάζουμε 6 σκάλες χαλαζία στη σειρά. Μετά αφήνουμε ένα κενό και πάμε κάθετα. Άλλες 6 σκάλες χαλαζία. Να το γεμίσουμε λίγο εδώ. Αφήνουμε ένα κενό. Άλλες 6. Κενό 6. Λοιπόν, ανάμεσα βάζουμε κύβους χαλαζία. Λοιπόν, τώρα στις γωνίες που έχουν κύβους χαλαζία βάζουμε στήλες κύβου χαλαζία μέχρι τα... πόσα κουτιά είναι, δεν θυμάμαι. Μέχρι τα, νομίζω 6. 3, 4, 5, 6. Βάζουμε σε όλες τις γωνίες 6. Μετά βάζουμε σκάλα χαλαζία για τη σκεπή. Τη σκεπή μπορείτε να την κάνετε όπως θέλετε, τριγωνική όπως θέλετε. Εγώ θα την κάνω ορθογώνια. Βάζουμε κι άλλες. Και αφού γεμίσουμε τη σκεπή μέχρι πάνω με σκάλες, κλείνουμε τις άκρες. Και από την άλλη πλευρά. Και από πάνω από μέσα, άμα θέλουμε, βάζουμε κανένα πυρσό.
Λοιπόν, βάζουμε έτσι στη μέση 2 σκάλες χαλαζία με κενά πάλι στις γωνίες και με τα κάθετα, και ανάμεσά τους βάζουμε netherrack, συγγνώμη λάθος, και τα ανάβουμε. Αν θέλετε να το κάνετε αυτό στον κόσμο σας, πρέπει να κλείσετε την εξάπλωση της φωτιάς, γιατί θα πάρει φωτιά όλο το μέρος. Άμα θέλετε βάλετε πυρσούς επάνω όπως θα κάνω εγώ. Να μπω creative, να πάρω κανένα πύρσο. Και βάλτε στις γωνίες απ' έξω. Για να φαίνεται ωραίο. Και άμα θέλετε βάλτε και στο κάτω κουτί της σκεπής από μέσα. Άμα είναι μη βάζετε στις γωνίες, γιατί δεν θα φαίνεται ωραίο στις γωνίες. Γιατί δεν μπορούν να μπουν άλλοι πυρσοί, ξέρετε. Γιατί δεν μπορώ να βάλω εγώ τώρα. Δεν μπορώ να βάλω σε αυτό το κουτί. Α, ναι, είναι σκάλα. Μπορείτε να τα αφήσετε έτσι, άμα θέλετε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Σας δείξαμε πώς να φτιάξετε ένα ναό. Επισκεφτείτε άμα θέλετε το άλλο μου κανάλι, λέγεται Technoviruses, θα βάλω και στην περιγραφή link. Και στο άλλο κανάλι σας δείχνω πώς να φτιάξετε ιούς υπολογιστών. Λοιπόν, Super Greek Gamer, τέλος.